Γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε σπετσοφάι, έτσι. Θα το φτιάξουμε όμως λίγο διαφορετικά, για να μπορεί να γίνει και φαγητό. Έτσι, να το συνοδεύσετε με μακαρόνια, με πατάτες τηγανιτές. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Μια μεγάλη παρέα σας περιμένει εκεί. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Η συνταγή που θα σας δώσω είναι κάτω των 5 ευρώ και μπορεί να φάει μία οικογένεια άνετα. Λοιπόν, στο τηγάνι μας βάζουμε ελαιόλαδο να καλύψουμε τον πάτο του τηγανιού. Εντάξει, περίπου 70 με 100 γραμμάρια. Θα ρίξουμε μέσα λουκάνικα, τα οποία χοιρινά, τα οποία τα έχω κόψει σε ροδέλες. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Λοιπόν, ξεκινήσαμε, τηγανίζουμε τα λουκάνικά μας. Εφόσον τηγανιστούν, τα αφαιρούμε. Αφήνουμε τα λουκάνικα στην άκρη και στο τηγάνι θα ρίξουμε 2 κρεμμύδια κομμένα σε φέτες. Αφήνουμε για 1-2 λεπτά να τσιγαριστούν τα κρεμμύδια και εδώ έχω κόψει διάφορα χρώματα πιπεριές. Τις ρίχνουμε μέσα . Λοιπόν, είναι μία πορτοκαλί πιπεριά, μία πράσινη πιπεριά, μία κίτρινη και 2 πιπεριές φλωρίνης. Αφήνουμε να μαραθούν καλά. Σίγουρα θα βγάλει υγρά. Κοιτάξτε χρώματα. Λοιπόν, αφήνουμε να τσιγαριστούν και αυτά, να ψηθούν λιγάκι. Λοιπόν, συνεχίζουμε το σοτάρισμα μέχρι να δούμε ότι έχουν μαραθεί καλά και μέχρι να ακούσουμε το χαρακτηριστικό ήχο ότι έχει φύγει η υγρασία. Ακούγεται πιο έντονα. Χρόνος 7 με 8 λεπτά. Λοιπόν, 2 κουταλιές της σούπας πελτέ, 1 κουταλιά του γλυκού ζάχαρη, μισό ματσάκι μαϊντανό, ανακατεύουμε. Ρίχνουμε τώρα και τα λουκάνικα μέσα. Ρίχνουμε σάλτσα χυμό, έτσι γύρω στα 150 γραμμάρια.
λίγη καπνιστή πάπρικα, προαιρετικά, όσοι θέλουν, όσοι δεν θέλουν δεν βάζουν, έτσι, ένα κουταλάκι του γλυκού, μπορείτε αν θέλετε να βάλετε καυτερή πιπεριά, έτσι, του πάει. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, πιπέρι, ανακατεύουμε. Τέλος θα ρίξουμε ένα ποτήρι νερό. Εγώ έβαλα καυτό. Θα σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε να σιγοβράσει μέχρι να χυλώσει. Το φαγητό μας είναι έτοιμο, έτσι. Μπορείτε να το σβήσετε με ούζο, μπορείτε να το σβήσετε με κρασί και να το αφήσετε για ένα λεπτό να φύγει το αλκοόλ, έτσι. Επίσης μπορείτε να του βάλετε τρίμα φέτα από πάνω. Εγώ επειδή σήμερα θα το κάνω φαγητό, δηλαδή θα φτιάξω και μακαρόνια, δεν θα το κάνω. Λοιπόν, σερβιρισμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα νέο βίντεο. Γεια και χαρά σας!